σας και να σας καλωσορίσω και επίσημα στο πρώτο βίντεο αυτού εδώ του ψυχοεκπαιδευτικού καναλιού, για το οποίο έχω τεράστια χαρά που επιτέλους γίνεται πραγματικότητα. Ήθελα πάρα πολύ καιρό να το κάνω και το οποίο δημιουργήθηκε με σκοπό να έχουν όσο περισσότεροι άνθρωποι γίνεται πρόσβαση σε θέματα που αφορούν την ψυχική υγεία. Γιατί δεν υπάρχει σωματική υγεία αν δεν υπάρχει ψυχική υγεία. Και αυτό είναι σημαντικό να το θυμόμαστε. Οπότε, να συστηθούμε λοιπόν, ονομάζομαι Κωνσταντίνα Χαριστού, είμαι ψυχολόγος, ψυχοθεραπεύτρια, προσωποκεντρικής προσέγγισης, μάλλον για να είμαι ακριβής, έχοντας ως βάση την προσωποκεντρική προσέγγιση. Και το πρώτο θέμα που θα δούμε μαζί σήμερα είναι αυτό της ναρκισσιστικής διαταραχής προσωπικότητας. Σίγουρα όλοι έχουμε έρθει σε επαφή με όρους όπως είναι νάρκισσος, ναρκισσισμός και όλους αυτούς τους όρους. Οπότε πάμε να δούμε σήμερα μαζί τι σημαίνει όταν κάποιον τον αποκαλούμε νάρκισσο ή μιλάμε για ναρκισσιστικά χαρακτηριστικά λοιπόν. Όταν μιλάμε λοιπόν για ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας, είναι ο επίσημος όρος, η επίσημη ορολογία της διάγνωσης σύμφωνα με το διαγνωστικό και στατιστικό εγχειρίδιο ψυχικών διαταραχών της Αμερικάνικης Ψυχιατρικής Εταιρείας, γνωστό επίσης ως DSM. Το DSM, λοιπόν, μαζί με το ICD, είναι τα επίσημα εγχειρίδια, ας μιλήσουμε όμως για το DSM, σύμφωνα με το οποίο οι ψυχίατροι και οι κλινικοί ψυχολόγοι κατά κύριο λόγο, μετά από μία σειρά αξιολογήσεων, συμπεραίνουν με μία σχετική ασφάλεια τη διάγνωση μιας ψυχικής διαταραχής. Γιατί η ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας ανήκει στην κατηγορία ψυχικών διαταραχών προσωπικότητας του DSM. Υπάρχει ενότητα λοιπόν, ψυχικές διαταραχές που σχετίζονται με την προσωπικότητα. Όπως φανερώνει λοιπόν και μόλις είπαμε, η ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας ανήκει στις διαταραχές προσωπικότητας του DSM, αυτή την ενότητα, και συγκεκριμένα στην ομάδα, πλέγμα, κατηγορία, θα το ακούσετε με πάρα πολλές μορφές, Β των διαταραχών προσωπικότητας, είναι δηλαδή κάποιες διαταραχές οι οποίες ομαδοποιούνται προσωπικότητας, μαζί με άλλες, όπου οι άνθρωποι που πληρούν τα κριτήρια αυτής της ομάδας των διαταραχών εμφανίζουν τι? Έντονη συναισθηματική αστάθεια στις διαπροσωπικές τους σχέσεις. Και όταν μιλάμε για έντονη συναισθηματική αστάθεια, μιλάμε για συναισθηματικές αντιδράσεις οι οποίες είναι κάπως απρόβλεπτες. Πυροδοτούν αντιδράσεις οι οποίες δεν είναι σταθερές. Ή ενδεχομένως θα μπορούσαμε να πούμε ότι υπάρχει μία συνέπεια στην ασυνέπεια της συμπεριφοράς τους και στους τρόπους αντίδρασής τους. Και φυσικά αυτή η σχέση με τους άλλους ξεκινάει από τον εαυτό και αντανακλάται στη σχέση τους με τους συνανθρώπους τους και φυσικά με τα ερεθίσματα του περιβάλλοντος τους. Έτσι. Οπότε, για να καταλάβουμε όμως σε τι αναφερόμαστε όταν μιλάμε για διαταραχές προσωπικότητας, να δούμε λίγο τι ορίζεται ως προσωπικότητα στην ψυχολογία, έτσι. Τι είναι προσωπικότητα? Προσωπικότητα στην ψυχολογία είναι ο χαρακτηριστικός τρόπος με τον οποίο ένα άτομο συμπεριφέρεται, σκέφτεται και αισθάνεται με αρκετή συνέπεια σε διάφορα περιβάλλοντα, όπως είναι η εργασία, η οικογένεια και γενικότερα τον τρόπο που αλληλεπιδρά με τους άλλους ανθρώπους γύρω του. Οπότε είναι ο χαρακτηριστικός τρόπος με τον οποίο ένας άνθρωπος, ένα άτομο συμπεριφέρεται, σκέφτεται και αισθάνεται και εκφράζεται με αρκετή συνέπεια στα διάφορα περιβάλλοντα τα οποία βρίσκεται, όπως είναι η εργασία, οι προσωπικές στενές διαπροσωπικές σχέσεις, οι συντροφικές, οι φιλικές και γενικότερα ο τρόπος που αλληλεπιδρά με τους γύρω του. Η προσωπικότητά μας λοιπόν, ο χαρακτηριστικός τρόπος δηλαδή με τον οποίο συναναστρεφόμαστε με τους άλλους ανθρώπους και με το περιβάλλον μας, μας κάνει να είμαστε προβλέψιμοι ως προς τις αντιδράσεις μας και βοηθά τόσο εμάς όσο και τους άλλους το τι να περιμένουν και οι άλλοι και εμείς από τον εαυτό μας. Δηλαδή, πώς εγώ συμπεριφέρομαι όταν στεναχωριέμαι, ξεσπάω, πετάω πράγματα, κλείνομαι στο δωμάτιό μου και δεν θέλω να μου μιλήσει άνθρωπος.
πάνω κάτω μας γνωρίζουμε ως προς το πώς αντιδράμε ανάλογα με το τι μας συμβαίνει και τη συναισθηματική μας κατάσταση κάπως, έτσι. Οπότε μας βοηθάει και να εξηγούμε κι εμείς τον εαυτό μας. Όταν λοιπόν ο χαρακτηριστικός αυτός τρόπος που αναφέραμε μας κάνει να δυσκολευόμαστε σημαντικά να προσαρμοστούμε στην καθημερινότητά μας, προκαλώντας μας υποκειμενική, προσέξτε, υποκειμενική, δεν έχει να κάνει τι λένε οι άλλοι, έχει να κάνει με εμάς, έτσι. Όταν λοιπόν αυτός ο τρόπος μας προκαλεί ψυχική δυσφορία που επιδρά στην ποιότητα της ζωής μας και στην άντληση ικανοποίησης από τη ζωή μας, μιλάμε για διαταραχές προσωπικότητας, ανάλογα φυσικά και την ένταση, έτσι, ή μάλλον έχουμε πολλές πιθανότητες να μιλάμε για διαταραχές προσωπικότητας. Οπότε, όταν μιλάμε για ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας, μιλάμε ουσιαστικά για μία διαταραχή της οποίας ο πυρήνας βρίσκεται βαθιά ριζωμένος στην αυτοεκτίμηση. Οι άνθρωποι αυτοί λοιπόν αγωνίζονται κυριολεκτικά με έναν παντελώς δυσλειτουργικό τρόπο να διατηρήσουν μία εικόνα για τον εαυτό τους, μέσα από την οποία θα εισπράττουν αξία και θαυμασμό από γύρω τους, ως επιβεβαίωση της αξίας τους, προκειμένου να είναι σε θέση να βλέπουν τον εαυτό τους ως ένα άνθρωπο αξίας, που έχει αξία λοιπόν. Και επειδή μιλάμε για αυτοεκτίμηση, είναι κάτι διαφορετικό από την αυτοπεποίθηση. Η αυτοεκτίμηση ουσιαστικά είναι αυτό που μόλις είπαμε, είναι η απόδοση αξίας, εκτίμηση ουσιαστικά, εκτίμηση αξία που δίνουμε στον εαυτό μας. Πώς εκτιμούμε τον εαυτό μας, υπό ποιες συνθήκες, ποιες προϋποθέσεις, ποια είναι η προσωπική μας αίσθηση αξίας, έτσι. Και αυτό έχει να κάνει πάρα πολύ με τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε την εικόνα μας, ουσιαστικά την αυτοεικόνα μας, έτσι. Είναι η εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας. Και τι εννοώ, μπορεί εγώ να φαίνομαι ότι είμαι ένας άνθρωπος που τα καταφέρνει πάρα πολύ καλά και κάνω πάρα πολλά πράγματα και έχω προαγωγή, έχω πάρα πολύ καλούς βαθμούς και όλοι να λένε πόσο ωραία τα καταφέρνω, όμως εγώ μέσα μου να νιώθω ότι ό,τι και να κάνω δεν είναι αρκετό, ότι ό,τι και να κάνω δεν αξίζω, αυτό που κάνω να το υποτιμάω με έναν τρόπο, έτσι, και να χρειάζομαι συνέχεια να βάζω τον εαυτό μου σε καταστάσεις και σε δοκιμασίες προκειμένου να νιώθω ότι αξίζω και να καταφέρω περισσότερα πράγματα. Οπότε, κλείνει αυτή η σύντομη παρένθεση. Για τους ανθρώπους που έχουν ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας, που πληρούν τα κριτήρια λοιπόν, ο καθρέφτης της αξίας τους είναι οι άλλοι άνθρωποι. Και γι' αυτό και επιλέγουν πολύ προσεκτικά τους καθρέφτες τους, ώστε να αντανακλούν πίσω θαυμασμό και αξία. Αν ένας καθρέφτης δεν αντανακλά αξία, τον αλλάζουν ή τον καταστρέφουν από τα νεύρα τους. Ο βαθμός στον οποίο τώρα η αυτοεκτίμησή τους μπορεί να διατηρείται, ρυθμίζεται σύμφωνα με την εικόνα που έχουν οι άλλοι για αυτούς. Τον ιδιαίτερο τρόπο που χρειάζεται οι άλλοι να τους συμπεριφέρονται, προκειμένου αυτός ο τρόπος να μαρτυρά την ιδιαίτερη σημαντικότητα της ύπαρξης, την εξέχουσα αυτή προσωπικότητα, εν πάση περιπτώσει, και με συμπεριφορές που μαρτυρούν το θαυμασμό των άλλων προς αυτούς και την αναγνώριση των επιτευγμάτων. Έχουν μία αχόρταγη ανάγκη οι άλλοι να τους θαυμάζουν, να αναγνωρίσουν τα επιτεύγματά τους, να τους κανακεύουν. Μία συνεχόμενη τροφοδοσία χρειάζονται αυτοί οι άνθρωποι για να μπορούν να βλέπουν τον εαυτό τους ως έναν άνθρωπο που αξίζει, έτσι. Οπότε, για να το πάμε λίγο και αλλιώς να καταλάβετε λίγο την ουσία. Πώς είναι τα 5χρονα που αποζητούν συνέχεια έπαινο και θυμώνουν όταν δεν τον εισπράττουν. Φανταστείτε αυτή τη συναισθηματική ορίμανση ενός 5χρονου που θέλει συνέχεια έπαινο και χρειάζεται αλλιώς θυμώνει και χτυπάει και βρίζει και δεν ξέρω τι άλλο κάνει. Φανταστείτε λοιπόν αυτήν τη συναισθηματική ορίμανση προσωπικότητας σε ενήλικους 30', 40', και άνω, έτσι.
Και φυσικά όταν δεν παίρνουν αυτό που δικαιούνται, ακριβώς όπως τα 5χρονα, ξεσπάνε με οργή και αντιδρούν απότομα. Είναι αυτοί οι άνθρωποι που τους λες κάτι, μπορεί να είναι κάτι φαινομενικά παντελώς άσχετο και ξαφνικά βλέπεις μία αντίδραση όπου δεν καταλαβαίνεις τι έχει συμβεί. Καταλαβαίνεις ότι αυτός ο άνθρωπος απάντησε σε κάτι άλλο, ουσιαστικά. Κάτι πήρε προσωπικά. Μέχρι εκεί. Για τους ανθρώπους που έχουν κάνει δουλειά με τον εαυτό τους, έτσι. Διαφορετικά μπορεί αυτό να φύγει όλο και να αρχίσει μια διαμάχη από το πουθενά, η οποία. Όχι. Όχι, αυτό. Οπότε, επειδή λοιπόν όταν δεν παίρνουν αυτό που δικαιούνται, ξεσπάνε με πολύ οργή, όταν κάποιος νιώσουν εκεί ότι υποτιμάται η αξία τους ή κάποιος δεν τους υπολογίζει, δεν ξέρω τι, ξεσπάνε με πάρα πολύ έντονη οργή. Οπότε, γίνονται και πολύ συναισθηματικά απρόβλεπτοι, αντιδράνε πολύ απότομα. Και επίσης γίνονται πολύ εκδικητικοί. Γι' αυτό και η έντονη συναισθηματική απορρίθμιση, συναισθηματική αστάθεια που αναφέραμε στην αρχή. Προσέξτε λίγο τώρα εδώ την παράνοια του θέματος για να καταλάβετε. Αυτοί οι άνθρωποι δεν επιλέγουν λοιπόν να κάνουν κάτι λόγω της προσωπικής ικανοποίησης που αντλούν για μια συγκεκριμένη δραστηριότητα, αλλά για να αντλήσουν ικανοποίηση αργότερα μέσα από το θαυμασμό του περίγυρου τους για την δραστηριότητα αφού την έχουν γνωστοποιήσει. Οπότε, στο μεταξύ, παρένθεση, έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί αυτοί οι άνθρωποι έχουν μία μανία με τον έλεγχο των άλλων. Είναι πάρα πολύ ελεγκτικοί και χειριστικοί, μέσω της χειραγώγησης, κατά κύριο λόγο της συναισθηματικής χειραγώγησης, αλλά η δυστυχία τους ουσιαστικά είναι, και δεν το καταλαβαίνουν, ότι ελέγχονται μέσω των άλλων, αφού πράττουν σύμφωνα με τη γνώμη των άλλων. Οι άλλοι έχουν μεγάλο έλεγχο στο να ρυθμίζουν τη δική τους συναισθηματική κατάσταση. Αν τους υποτιμήσεις, αν το κάνεις και ότι δεν αναγνωρίσεις την αξία, δεν είναι κάτι φοβερά σημαντικό, ξέρω εγώ, αυτοί οι άνθρωποι νιώθουν απειλή. Είναι φοβερό. Οπότε, χωρίς να το καταλαβαίνουν, ελέγχονται από τους άλλους, όσο και αν προσπαθούν να ελέγξουν αυτό το περιβάλλον. Αυτό. Οπότε, δεν αντλούν ικανοποίηση από αυτό που κάνουν, αλλά από την αποδοχή και το θαυμασμό των άλλων για τη συγκεκριμένη διαδραστηριότητα και ουσιαστικά έχουν απελπιστικά μεγάλη ανάγκη τους άλλους, προκειμένου να νιώθουν ότι αξίζουν, αλλά συνήθως δεν έχουν την παραμικρή επίγνωση για την εσωτερική πηγή δυστυχία τους, γιατί αυτοί οι άνθρωποι είναι δυστυχισμένοι, έτσι. Οπότε, η μεγάλη ανάγκη για θαυμασμό, λοιπόν, που χαρακτηρίζει τα άτομα με ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας και η αίσθηση σπουδαιότητας που συνοδεύεται με αλαζονική συμπεριφορά και εκφράζεται πολλές φορές με δικαιωματικότητα, την πεποίθηση δηλαδή ότι η δικαιωματικότητα είναι η πεποίθηση ότι ένας άνθρωπος δικαιούται ειδική μεταχείριση επειδή είναι σημαντικός και έχει ακολούθως την απέτηση να συμμορφώνονται οι άλλοι με τα θέλω τους. Είναι αυτοί οι άνθρωποι που με έναν τρόπο σου λένε εγώ όχι, δεν ανήκω στη μάζα, εγώ έχω ειδική μεταχείριση, εγώ είμαι εγώ. Εγώ είμαι εγώ, εσύ είσαι εσύ. Τέλος πάντων, έχει πολύ ενδιαφέρον να αρχίσετε λίγο και το παρακολουθείτε αυτό στον τρόπο που συναναστρέφονται οι άνθρωποι σε καθημερινές δραστηριότητες, τέλος πάντων. Κλείνει παρένθεση. Πηγάζουν λοιπόν από την έθραυστη και επιρρεπή στάθμη της αυτοεκτίμησής τους, στην οποία χρειάζονται απεγνωσμένα τους άλλους, προκειμένου να είναι σε θέση να βλέπουν τον εαυτό τους ως έναν άνθρωπο που αξίζει, ώστε να μην έχουν ξεσπάσματα οργής. Και πολλές φορές οι άνθρωποι που είναι γύρω τους, επειδή γνωρίζουν το πόσο εύκολα εξοργίζονται αυτοί οι άνθρωποι, προκειμένου να μην είναι αποδέκτες μιας τέτοιας εξοργιστικής συμπεριφοράς, κάνουν πίσω, φοβούνται να μιλήσουν γιατί ξέρουν ότι θα υπάρχει θυμός εκεί και ξεσπάσματα οργής. Όταν λοιπόν οι άλλοι δεν συμμορφώνονται στις απαιτήσεις τους, στα θέλω τους και στις απόλυτες απόψεις, αυτοί οι άνθρωποι επίσης έχουν απόλυτες απόψεις άκαμπτες, έτσι. Η επιφανειακή αίσθηση σημαντικότητας διαταράσσεται, απορριθμίζεται και έρχονται στην επιφάνεια τα συναισθήματα κατωτερότητας και μειονεξίας για τους εαυτούς τους,
διαταράσσοντας έτσι την αυτοεκτίμησή τους. Οπότε, τι κάνουνε για να μην βυθιστούν στην αυτολύπηση? Υποτιμούν τους άλλους, τους μειώνουν, τους φωνάζουν, ώστε αφού αυτοί δεν έχουν αξία, αυτοί λοιπόν που υποτιμούν, που τους υποτίμησαν, δεν έχει αξία και η αντιμετώπιση τους, την οποία χρειάζονται να νιώθουν ότι, για να νιώθουν ότι αξίζουν. Αλλά από τη στιγμή που άλλος δεν μου αναγνωρίζει την αξία, τι κάνω εγώ να το ρυθμίσω, πώς αμήνεται ψυχολογικά, πώς αμήνομαι, μειώνω την αξία του, οπότε δεν μου δίνει αξία, πάβει να έχει αξία, αφού δεν έχει αξία. Αλλά εγώ χρειάζομαι την αξία από αυτόν που έχω υποτιμήσει. Οπότε, ποιος είναι ουσιαστικά ο μηχανισμός που λειτουργεί εκεί κάτω στα άτομα με ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας? Σε χρειάζομαι για να νιώθω ιδιαίτερος και ότι αξίζω, αυτό λένε, και όταν δεν συμπεριφέρεσαι με τρόπους που αναγνωρίζεται η αξία μου, μειώνω τη δική σου αξία μέσα μου και έξω, ώστε να μην επηρεάζεται η δική μου αξία από την αξία που εσύ δεν μου δίνεις. Απαξίωση του άλλου ανθρώπου και άρα επαναφορά. Από τον ίδιο μηχανισμό προκύπτει και η συναισθηματική χειραγώγηση. Οι άνθρωποι που έχουν ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας είναι φοβερά συναισθηματικά, χειραγωγούν πάρα πολύ συναισθηματικά. Είναι άση στη συναισθηματική χειραγώγηση. Οπότε, συμπεριφέρεσαι σύμφωνα με τις ανάγκες και τα θέλω μου. Είσαι ο καλύτερος, είσαι ο αδερφός, δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο, είναι αυτό το λεγόμενο love bombing, το οποίο δέχεσαι μία επίθεση κάπως αγάπης και σε εξυψώνουν πέρα σε ένα θρόνο, δεν ξέρω τι. Και υπάρχει απόλυτη αποθέωση. Νιώθεις κάπως περίεργα, γιατί δεν ταιριάζει πάρα πολύ, δεν έρχεται κάπως ομαλά και είναι πολύ όλο αυτό, έτσι. Οπότε συμπεριφέρεσαι με τις ανάγκες μου. Είσαι ο τέλειος, ο καλύτερος, δεν ξέρω τι άλλο, φοβερός αδερφός, καλύτερη μου φίλη, δεν είχα ποτέ τέτοιο άνθρωπο και όλα αυτά τα σχετικά. Δεν συμπεριφέρθηκες όπως θα ήθελα. Η απόλυτη υποτίμηση. Δημιουργία ενοχών, ένα σωρό άλλα που έχουν στόχο ο άλλος άνθρωπος να νιώσει άσχημα, με σκοπό να μην επαναληφθεί παρόμοια συμπεριφορά, στην οποία οι ανάγκες και τα θέλω του νάρκη σου δεν είναι αυτά που έχουν την απόλυτη προτεραιότητα και δεν μονοπολούν το ενδιαφέρον των άλλων. Είναι σημαντικό να θυμάστε ότι στην ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας θέλω να έχετε λίγο την εικόνα ενός 5χρονου. Είναι τόσο απορροφημένοι με τον εαυτό τους, που δεν μπορούν να συλλάβουν οτιδήποτε άλλο δεν βλέπουν οι ίδιοι. Και είναι πολύ απορροφημένοι με τον εαυτό τους. Ό,τι βλέπουν αυτοί θεωρούν ότι βλέπουν και οι άλλοι κάπως. Είναι ένα πράγμα αρκετά μπερδεμένο, αλλά χαρακτηριστικό είναι πολύ απορροφημένοι με τον εαυτό τους. Πάρα πολύ απορροφημένοι. Σε πάρα πολλά πλαίσια τώρα θα ακούσετε φράσεις όπως «Εσύ φταίς, εγώ που έκανα τόσα για εσένα και είσαι υπερβολικός». Πολύ χαρακτηριστικό. Πας να εκφράσεις κάτι και «Έλα, είσαι υπερβολικός τώρα, δεν μπορώ να το υπεραναλύσω, όλα τα ψηρίζεις». Θα ακούσετε τέτοιες φράσεις που ουσιαστικά δεν τιμούν, δεν επικυρώνουν το δικό σας συναίσθημα, αυτό που πάτε να επικοινωνήσετε. Έτσι, γιατί κάτι πάτε να επικοινωνήσετε. Και δεν το να πει σε κάποιον είσαι υπερβολικός. Είναι μια επικοινωνία. Τι πάει να πεις υπερβολικός? Αυτό αισθάνομαι. Δηλαδή, οκ. Επίσης θα ακούσετε είσαι αναίσθητος που εγώ περνάω ό,τι περνάω και εσύ νοιάζεσαι μόνο για σένα. Προβολή. Προβολή. Όχι. Εσύ αυτή τη στιγμή νοιάζεσαι μόνο για τον εαυτό σου και δεν συμπεριλαμβάνομαι εγώ, δεν εμπεριέχομαι εγώ και ανάγκες μου. Ουσιαστικά κάνεις αυτό που με κατηγορείς, έτσι. Αυτό κάνεις. Τι πάει να πει, δεν είναι ποιος έχει τη μεγαλύτερη, δεν είναι ζυγαριά εδώ, είναι δύο άνθρωποι. Και οι δύο υπάρχουν μαζί με τις ανάγκες τους. Και οι δύο, έτσι. Οπότε φυσικά θα υπονοούν ότι εσείς έχετε την ευθύνη για ό,τι συνέβη. Πάντα φταίνει οι άλλοι. Αυτοί δεν φταίνε ποτέ, παιδιά. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα.
φταίει ο γείτονας που, ξέρω εγώ, έκανε αυτό και τα λοιπά. Φταίει ο τάδε που γενικεύουνε και επίσης ρίχνουν κάτι. Ποτέ δεν φταίνε. Δεν θα φταίνε ποτέ. Και έχει πολύ ενδιαφέρον επίσης ότι αυτοί οι άνθρωποι, τα επιχειρήματα ουσιαστικά που δίνουν ότι εσείς φταίτε, τα ίδια επιχειρήματα, αν πάτε εσείς σε μια αντίστοιχη κατάσταση να τα προβάλλετε, να τα πείτε, έχουν έναν φοβερό τρόπο που δεν θα ισχύουν για εσάς. Ισχύουν μόνο για αυτούς. Δεν θα έχετε ποτέ δίκιο. Ποτέ. Και δεν έχει να κάνει με επιχειρήματα. Αν μπείτε στη διαδικασία να επιχειρηματολογήσετε, θα τρελαθείτε. Γιατί δεν έχει λογική ακολουθία, δεν έχει συνοχή ο τρόπος. Άλλα τα άλλα. Γι' αυτό και βρίσκεσαι να συζητάς πράγματα που λέει, όπα, ξέρω τι έγινε εδώ. Και φυσικά θα είναι και θυγμένοι και δεν ξέρω τι και που τους κάνετε, τι τους έκανες ουσιαστικά. Πήγες να τους πεις κάτι. So what, ξέρω εγώ, πήγες να τους πεις, το ανθρώπινο, έτσι. Αυτοί οι άνθρωποι αναμένουν την αγάπη, αναμένουν τη συμπόνια, το κανάκεμα, την κατανόηση από τους άλλους. Κάποιοι τύποι, τέλος πάντων, ναρκισσιστικής διαταραχής, προσωπικότητας, θα τους ακούσετε τύπου ποτέ δεν βρέθηκε ένας άνθρωπος να με καταλάβει, χρειάζομαι κατανόηση και όλο αυτό. Και μπορεί έτσι να συναισθανθείτε, ειδικά αν είστε άνθρωποι που έχετε πολύ αυξημένη ενσυναίσθηση, έτσι. Αλλά το ζήτημα είναι ότι αυτοί τα ζητούν όλα αυτά, χωρίς οι ίδιοι να προσφέρουν το παραμικρό από όλα όσα αναμένουν από τους άλλους ανθρώπους. Και αυτό πηγάζει από την αδυναμία τους να αντιληφθούν οποιαδήποτε οπτική πέρα από τη δική τους. Γι' αυτό και δεν μπορείτε να συνεννοηθείτε με αυτούς τους ανθρώπους, γιατί αντιλαμβάνονται μόνο τι βλέπουν. Και γι' αυτό έδωσα πριν το παράδειγμα του 5χρονου παιδιού. Δηλαδή, φανταστείτε ότι κλείνω τα μάτια, δεν βλέπω εγώ, οπότε θεωρώ ότι ο άλλος δεν με βλέπει. Είναι στάδιο κεντρισμού, έτσι. Τα παιδάκια περνάνε αυτό το στάδιο. Θεωρούν ότι ό,τι βλέπουν αυτά, βλέπει και άλλος κόσμος. Δεν βλέπουν αυτά, δεν βλέπουν και άλλοι τον εαυτό τους. Οπότε φανταστείτε το κάπως έτσι. Όχι για να συναισθανθείτε, όχι για να γίνετε οι σωτήρες τους, για κανένα λόγο. Αυτό για να καταλάβετε εσείς και να τακτοποιήσετε μέσα σας εσείς το πώς λειτουργούν αυτοί οι άνθρωποι, γιατί δεν μπορείτε να βγάλετε άκρη μαζί τους. Και δεν υπάρχει και λόγος να βγάλετε άκρη, να συνανθρεύεστε με τέτοιους ανθρώπους, έτσι. Να εμπλέκεστε μάλλον συναισθηματικά με τέτοιους ανθρώπους. Πολύ περισσότερο για να κατανοήσετε ότι δεν φταίτε εσείς για κανένα λόγο όταν έρχεστε σε επαφή με τέτοιους ανθρώπους. Αυτό εδώ το ότι μπορούν να καταλάβουν μόνο ό,τι οι ίδιοι αντιλαμβάνονται για τον εαυτό τους, πηγάζει επίσης από ένα άλλο κυρίαρχο χαρακτηριστικό αυτής της διαταραχής, που είναι η έλλειψη ενσυναίσθησης. Και μπορεί αυτό που σας είπα ότι μπορεί να είναι χαριτωμένο για ένα παιδάκι στο κατάλληλο ψυχοσυναισθηματικό στάδιο της ανάπτυξής του να συμπεριφέρεται έτσι, στην ενήλικη όμως ζωή είναι ένα άκρως επικίνδυνο χαρακτηριστικό, η έλλειψη συναίσθησης, το οποίο ανάλογα με το βαθμό που απουσιάζει, κάνει στις ακραίες του τιμές, δηλαδή φανταστείτε το λίγο ένα φάσμα που όσο περισσότερο, αν εδώ είναι το 0, όσο περισσότερο είναι προς το 0, ας πούμε, έχει ως αποτέλεσμα τα εγκλήματα που κατά καιρούς συγκλονίζουν την κοινή γνώμη όταν αποκαλύπτονται μετά τη δημοσιότητα που παίρνουν. Αν σκεφτείτε βιαιότητες οι οποίες έχουν συμβεί και λες, αλλά πώς γίνεται. Γίνεται όταν έχεις έλλειψη συναίσθησης και δεν μπορείς να δεις τίποτα πέρα από τον εαυτό σου και το πώς εσύ νιώθεις, είσαι τόσο απορροφημένος, ναι, προφανώς, αυτό είναι πάντα οι άλλοι. Θυμηθείτε λίγο, δεν είναι οι άλλοι. Δεν με αγαπούσε, με κεράτωνε, δεν ξέρω τι. Ωραία. Εγώ θα πω το εξής. Είσαι με έναν άνθρωπο που δεν σε αγαπάει, έτσι. Γιατί κάθεσαι μαζί του. Γιατί κάθεσαι σε μια σχέση η οποία δεν τιμάσαι ως άνθρωπος, δεν υπολογίζεσαι, γιατί το κάνεις αυτό. Ο βασανισμός ζώων, οι βιασμοί, κάθε είδους κακοποίηση και παραβατική συμπεριφορά ανήκουν σε διαταραχές όπου υπάρχει βασικό χαρακτηριστικό η έλλειψη ενσυναίσθησης, ενώ θεωρητικά έτσι, υπάρχει απόλυτη επαφή με την πραγματικότητα
Και οι άνθρωποι αυτοί κυκλοφορούν ανάμεσά μας. Είναι απόλυτα λειτουργικοί, πολλές φορές είναι πετυχημένοι με αυτή την αψεγάδιαστη εικόνα που έχουν όλοι μέχρι να αποκαλυφθούν οι πράξεις τους. Επίσης θυμηθείτε πετυχημένους ανθρώπους που όταν βγήκανε στη δημοσιότητα πράγματα για αυτούς, όλοι πέσανε να πώς αυτός που τόσο πετυχημένος, πτυχία, επιτυχία. Αυτοί οι άνθρωποι είναι λοιπόν. Και να ανατρέξετε στις σπουδές που έχουν δει το φως της δημοσιότητας και έχουν συγκλονίσει την κοινή γνώμη, θα αναγνωρίσετε πολλά από αυτά τα χαρακτηριστικά που αναφέρουμε. Φανταστείτε λίγο την έλλειψη συναίσθησης ως ένα συνεχές, ένα φάσμα όπου όσο περισσότερο αυτό το φάσμα, όσο περισσότερο, αν εδώ είναι το 0, έτσι, μάλλον όχι, αν εδώ είναι το 100% της συναίσθησης, όσο απομακρύνεται από αυτό το 100% υποθετικά έτσι, τόσο αυξάνεται ο κίνδυνος μιας κακοποιητικής ή παραβατικής συμπεριφοράς. Ποια είναι μερικά παραδείγματα συμπεριφορών μέσω των οποίων συμπεραίνεται η έλλειψη ενσυναίσθησης. Για παράδειγμα, έτσι, ας πούμε ότι ένας φίλος τηλεφωνεί επειδή είναι άρρωστος και ακυρώνει ένα πάρτι, μία εκδήλωση ή οτιδήποτε έχει προγραμματίσει. Τώρα, ο άνθρωπος με την απουσία ενσυναίσθησης θα στεναχωρηθεί περισσότερο επειδή ακυρώθηκε η εκδήλωση, παρά θα ενδιαφερθεί για τον φίλο του και το πώς νιώθει, πώς είναι, αν είναι καλά, να προσφέρει κάποια βοήθεια ή κάτι αν χρειάζεται. Ουσιαστικά υπάρχει ανάλογα πώς αυξάνεται η κλίμακα, όπως σας είπα, με την απουσία συναίσθησης. Μπορεί και να θυμώσει, να εξοργιστεί με το φίλο του που δεν πρόσεξε την υγεία του. Μιλάμε για τέτοιες καταστάσεις και δεν είναι μακριά, παιδιά. Εγώ συναντάω προσωπικά καθημερινά τέτοιες αντιδράσεις. Έτσι. Είμαι σίγουρη ότι βλέπετε κι εσείς ανθρώπους που κάπως δεν καταλαβαίνετε τι ακριβώς συμβαίνει. Μπορεί λοιπόν να θυμώσουμε το φίλο του που δεν πρόσεξε την υγεία του με αποτέλεσμα να χαθεί η εκδήλωση, αποδίδεται ουσιαστικά ευθύνες. Να έτσι πάλι ευθύνη, γιατί δεν πρόσεξες την υγεία σου και εγώ τώρα δεν θα πάω στο πάρτι γιατί είναι 5χρονο. 5χρονο, καθόλου χαριτωμένο όμως. Ή μπορεί να υποτιμήσει το πρόβλημα, ξανά όμως προκειμένου όχι για να ενθαρρύνει τον άνθρωπο. Γιατί έλα μωρέ, εντάξει, καλά είσαι και όλα θα πάνε καλά. Να υποτιμήσει το πρόβλημα της υγείας του με σκοπό να γίνει η εκδήλωση. Έλα μωρέ, έλα, εντάξει, δεν έγινε και κάτι. Έλα, μπορούμε και να περάσουμε ωραία. Παιδιά, όχι. Υπάρχει βέβαια μια σειρά χαρακτηριστικά συμπεριφορών, αλλά θα είναι επειδή αυτός θέλει να κάνει το πάρτι, αυτός ή αυτή έτσι τέλος πάντων, και δεν θέλει να χάσει την κοινωνική του αναστροφή. Ξέρω εγώ, να δείξει το ωραίο που κάμισο που πήρε, ξέρω εγώ, ή να γνωρίσει τον τάδε άνθρωπο, ξέρω εγώ, ή να μπορεί να πήγε, ξέρω εγώ, να κάνει μια δραστηριότητα για να την πει στους άλλους ανθρώπους. Πώς θα μου ακυρώσει εμένα? Εγώ έκανα τόσο κόπο για να ζήσω αυτή τη στιγμή της αποθέωσης και του θαυμασμού. Είναι αυτό, ξανά. Όταν βρισκόμαστε με ανθρώπους που δεν έχουν ενσυναίσθηση, μας δημιουργείται η αίσθηση ότι δεν μας ακούνε, δεν μας καταλαβαίνουν, δεν μας αγαπάνε, ότι δεν ενδιαφέρονται για εμάς. Και στις ακραίες μορφές, που είναι και η κακοποίηση, έτσι, μας κάνουν να αμφισβητούμε την ορθότητα της πραγματικότητάς μας. Αμφιβάλλουμε για το αν αυτό που λέμε είναι αυτό που λέμε, αν αυτό που νιώθουμε είναι αυτό που νιώθουμε, αν έχουμε άδικο, αν είμαστε παράλογοι, αν μόνο σε εμάς συμβαίνει. Η έλλειψη συναίσθησης πληγώνει πολύ βαθιά τους ανθρώπους και αυτό είναι με τους ανθρώπους με ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας, είναι αυτό που τους κάνει και τόσο απέσιους, θα πω, προβληματικούς καλύτερα, πιο κομψά, συντρόφους, γονείς, συναδέλφους και ό,τι άλλο είναι σε κοινωνικό ρόλο και σε διαπροσωπικές σχέσεις. Τι θα κάνουν αυτοί οι άνθρωποι? Θα σε διακόψουν για να πούν το δικό τους, θα πιαστούν από κάτι που λες για να πάρουν αφορμή, θα πιαστούν για να πούν τη δική τους ιστορία και η προσοχή θα μετατοπιστεί στους ίδιους. Θα αποπροσανατολίσουν τη συζήτηση όταν τους λέτε κάτι προκειμένου
να βρεθείτε να συζητάτε κάτι παντελώς άσχετο. Είναι αυτό που σας έλεγα, ότι αν πάτε με επιχειρήματα να πείτε, ο νορμάλ ο άνθρωπος θα σε ακούσει, θα σου πει, έλα πες μου τι έγινε, τι συμβαίνει, πώς είναι από τη δική σου πλευρά, εγώ ας πούμε, δεν το εννοούσα έτσι. Με συγχωρείς αν το πήρες κάπως έτσι. Οπότε και γι' αυτό που προσανατολίζουν τη συζήτηση, έτσι. Θα πούνε κάτι παντελώς άσχετο, θα βρεθείς να συζητάς κάτι το οποίο δεν καταλαβαίνεις. Θα μπερδευτείς και εσύ ο ίδιος. Αυτό είναι αυτό που συμβαίνει μέσα σου. Προκειμένου φυσικά να φέρουν τη συζήτηση εκεί που θέλουν οι ίδιοι και μαντέψτε. Θα έχουν πάλι δίκιο. Φυσικά, όταν ξεκινάς από το α και πας στο ωμέγα χ, ξέρω εγώ, και ένα συνδυασμό. Προφανώς, ναι, δεν υπάρχει δίκιο. Υπάρχει το χάος. Δεν είναι κάτι. Όχι, δεν είναι δίκιο. Τώρα, ευθύνη για το πώς οι πράξεις τους επηρεάζουν τους άλλους ανθρώπους, καμία, τίποτα. Το ψυχολογικό που αντίκτυπο μπορεί να έχει συμπεριφορά τους στους άλλους, ξανά τίποτα. Μόνο το ψυχολογικό αντίκτυπο που έχει η συμπεριφορά των άλλων σε αυτούς. Όλος ο κόσμος περιστρέφεται γύρω από αυτούς. Οι άλλοι φταίνε, οι άλλοι με κάνουν να νιώθω εμένα έτσι, που αυτό. Αυτοί το πώς κάνουν τους άλλους ανθρώπους να νιώθουν, τίποτα. Τίποτα. Παντελής έλλειψη αυτοεπίγνωσης, έτσι. Δεν τους βγάζει νόημα, παιδιά. Φανταστείτε έναν άνθρωπο που μιλάει κινέζικα. Δεν τον καταλαβαίνει. Δεν τους βγάζει νόημα, να τους μιλάς άλλη γλώσσα. Αυτό. Οπότε 5χρονο ξανά, αλλά στην ενήλικη μορφή είναι μια σοβαρά τυραννική φιγούρα, με τεράστιο ψυχικό κόστος στους ανθρώπους που σχετίζονται μαζί τους, έτσι. Είναι 5χρονο, αλλά στην ενήλικη μορφή είναι μια σοβαρά τυραννική φιγούρα, με τεράστιο ψυχικό κόστος στους ανθρώπους που σχετίζονται στενά μαζί του. Και δυστυχώς αυτή η επαφή με αυτούς τους ανθρώπους μας αφήνει με μια αίσθηση σαν να είμαστε αόρατοι, μη σημαντικοί, εξαπατημένοι, νοητικά μπερδεμένοι, και αυτό είναι που κάνει αυτή τη διαταραχή τόσο προβληματική. Γιατί? Είναι και ο λόγος ουσιαστικά που ήθελα τόσο πολύ να κάνω αναφορά σε αυτή τη διαταραχή, ώστε να υπάρχει μεγαλύτερη πρόσβαση στους ανθρώπους που βιώνουν οι ίδιοι ή κοντινοί άνθρωποι τους τέτοιες καταστάσεις. Τι γίνεται τώρα? Ενώ οι άνθρωποι που υποφέρουν από ψυχικές διαταραχές βιώνουν αβάσταχτη ψυχική δυσφορία, τα άτομα με ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας δεν νιώθουν ότι η προσωπική τους δυσφορία έχει να κάνει με τους ίδιους, γιατί μιλάμε για παθολογική ανασφάλεια εδώ, αλλά με τους γύρω τους, που είναι είτε άχρηστοι, είτε αχάριστοι, είτε εμπέληδες, που δεν τους καταλαβαίνουν, που φταίνε οι άλλοι. Οπότε δεν έχει να κάνει με τους ίδιους, φταίνε οι άλλοι, φταίει η κυβέρνηση, φταίει ο κόσμος, φταίει το μαξιλάρι που είναι εκεί. Φταίνουν οι άλλοι για τη δική τους κατάσταση. Όχι αυτοί. Αυτοί δεν έχουν πρόβλημα. Αν δεν ήταν οι άλλοι, θα ήταν καλά. Okay. Οπότε, για να καταλάβετε το μέγεθος, οι περισσότεροι άνθρωποι που θα πούνε σε κάποιον άλλο, παιδί μου, αυτό που έκανες με ενόχληση, και σου συμβαίνει κάτι κτλ. Ίσως να αναρωτηθούν, ξέρεις, μήπως όντως κάτι μου συμβαίνει, μήπως δεν αντιδράω έτσι, κάτι, μήπως θα το εξετάσουν με έναν τρόπο. Οι άνθρωποι με ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητα, αν τολμήσεις να τους πεις κάτι τέτοιο, θα σου επιτεθούν full. 1000 άνθρωποι να τους πούνε ότι δεν πάει κάτι καλά με τη συμπεριφορά σου με εσένα, θα θεωρήσουν ότι οι 1000 έχουν πρόβλημα. Όχι αυτοί. Προσέξτε, αναλογία που σας κάνω. 1, 1000. Οι 1000 θα επιτεθούν και στους 1000. Είναι φοβερό. Το οποίο, προσέξτε όμως, είναι και συχνά και το δικό τους επιχείρημα για να πούνε σε κάποιον ότι έχει πρόβλημα. Όλοι το λένε. Παιδιά, όταν ακούτε φράσεις, όλοι, περισσότεροι, αυτό λένε για εσένα ή αυτό, όλοι εμένα με καταλαβαίνουν, κόκκινη καμπάνα, κόκκινη σημαία, κάτι σε κόκκινο. Καλή ώρα. Είναι σήμα. Σήμα κινδύνου εκεί. Έχετε τις κεραίες σας ανοιχτές. Δυστυχώς, οι άνθρωποι που είχαν την ατυχία να συναναστρέφονται με ανθρώπους που έχουν ναρκισσιστική προσωπικότητα, είναι και αυτοί που θα έρθουν στο γραφείο του ψυχολόγου θεωρώντας ότι έχουν κάποιο πρόβλημα, ότι όλοι οι άλλοι τα καταφέρνουν και αυτοί δεν τα καταφέρνουν, ότι αυτοί είναι οι προβληματικοί,
ότι φταίνε για αυτό που τους συμβαίνει και μια τεράστια αυτοαμφισβήτηση της πραγματικότητάς τους. Που μάνι εκεί καταλαβαίνεις ότι δεν έχει έρθει αυτός ο άνθρωπος σε επαφή με ανθρώπους που τον ακούνε πραγματικά, έτσι. Γιατί η πραγματικότητά μας και το πώς βιώνουμε τον κόσμο είναι υποκειμενικό και τα συναισθήματά μας, έτσι, ανάλογα με την προσωπική μας ιστορία. Και ουσιαστικά θα έρθουν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι που συναστρέφονται με ανθρώπους με ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας και όχι αυτοί οι οποίοι έχουν πραγματικά το πρόβλημα. Με άλλα λόγια, προκαλούν στους ανθρώπους γύρω τους ζητήματα ψυχικής υγείας που προκύπτουν από χαμηλή αυτοεκτίμηση λόγω της δικής τους χαμηλής αυτοεκτίμησης. Αυτά ήθελα λίγο να ξέρετε για την ναρκισσιστική διαταραχή που νιώθω ότι είναι σημαντικά και χρειάζεται οι άνθρωποι να τα γνωρίζουν. Και αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο. Οπότε, αν όλα όσα αναφέραμε νιώθετε ότι σας είναι γνώριμα, αν δυσκολεύεστε από μια τέτοια σχέση ή γνωρίζετε κάποιον στο περιβάλλον σας που βιώνει ανάλογες καταστάσεις, αναζητήστε και συμβουλευτείτε έναν ψυχολόγο που σας ταιριάζει. Είναι πολύ σημαντικό η χημεία μεταξύ δύο ανθρώπων, ειδικά όταν μιλάμε για ψυχολογία, που είναι ενημερωμένος επίσης για θέματα ναρκισσιστικής διαταραχής προσωπικότητας και ναρκισσισμού, ώστε να δουλέψετε μαζί θεραπευτικά και να δείτε γιατί σας δυσκολεύει σε αυτό. Ανεξάρτητα αν ο άλλος άνθρωπος εκεί με την ναρκισσιστική διαταραχή δεν θα σκεφτεί να έρθει. Τώρα, αν στο τέλος αυτού του βίντεο αισθάνεστε ότι πληρείτε κάποια κριτήρια από την ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητα, πρώτον να πω ότι αυτό το βίντεο δεν γίνεται με σκοπό να αρχίσουμε να κάνουμε διαγνώσεις για κανένα λόγο. Ούτε εμείς που είμαστε ψυχολόγοι μπορούμε με ασφάλεια να πούμε ότι κάποιος έχει μια διάγνωση τέτοια. Ωστόσο, είναι πολύ πιθανό να καταλάβουμε ότι έχει κάποια χαρακτηριστικά. Το σημαντικό όμως που χρειάζεται να θυμάστε είναι αυτό που σας είπα και πριν στο βίντεο, ότι οι άνθρωποι που έχουν αυτά τα χαρακτηριστικά δεν θα αναρωτηθούν αν έχουν κάποιο πρόβλημα ή αν κάτι πάει λάθος με τους εαυτούς τους. Αυτό που θα πούνε, αν δουν αυτό το βίντεο, το πιο πιθανό είναι έχουν ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας, αυτός γι' αυτό φταίει. Θα είναι ακόμα ένα επιχείρημα για το ότι φταίνε πάντα οι άλλοι. Όμως, αν νιώθετε ότι ο τρόπος που σας περιέγραψα ότι κάνουν οι άνθρωποι με ναρκισσιστικά χαρακτηριστικά να αισθάνεστε ότι υπάρχει έλλειψη συναίσθησης, ότι δεν σας καταλαβαίνουν, είναι πολύ πιθανό να συναναστρέφεστε με ανθρώπους που πληρούν τέτοια χαρακτηριστικά, οπότε έχει σημασία να φροντίσετε την ψυχική σας υγεία και το μέσα σας και αν νιώθετε ότι κάτι σας προβληματίζει, μπορείτε να ζητήσετε έναν ψυχολόγο, τον οποίο να νιώσετε εμπιστοσύνη και ασφάλεια και μαζί να εξερευνήσετε όλα όσα σας απασχολούν. Σας ευχαριστώ και πάλι. Ελπίζω να βρήκατε χρήσιμο αυτό το βίντεο και να σας βοήθησε να έχετε μια πιο σαφή εικόνα περί ναρκισσισμού και των σχετικών όρων. Αν νιώθετε ότι το περιεχόμενο αυτού εδώ του ψυχοεκπαιδευτικού βίντεο αφορά κάποιο δικό σας άτομο που νοιάζεστε και θα ήταν χρήσιμο να το δει, μπορείτε να το στείλετε φυσικά και μπορείτε να το στείλετε και φυσικά μπορείτε να μου στείλετε απορίες, οτιδήποτε σας απασχολεί, προκειμένου να τις συγκεντρώσω και να κάνουμε μαζί ένα βίντεο επόμενο με συγκεντρωμένες απορίες. Οπότε, για όσους μείνατε μέχρι αυτό το σημείο, θα ήθελα να σας πω ένα τεράστιο ευχαριστώ για το χρόνο σας και να κλείσω με ένα μήνυμα που θέλω να θυμάστε. Ό,τι κι αν συμβαίνει, να θυμάστε ότι η συμπεριφορά των άλλων δεν αφορά εσάς, αλλά τη σχέση που έχουν αυτοί οι άνθρωποι με τον εαυτό τους και δεν σχετίζεται σε καμία περίπτωση με τη δική σας αξία. Σας ευχαριστώ πολύ και σας φιλώ μέχρι το επόμενο βίντεο.